Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα σύντομο βίντεο του καναλιού με την Insta360 Luna Ultra. Γιατί είναι σύντομο? Γιατί απλά θα κάνουμε δοκιμή τον ήχο της Luna σήμερα, οπότε έχουμε τρεις επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι απευθείας από την κάμερα, η δεύτερη επιλογή είναι χρησιμοποιώντας σαν μικρόφωνο το χειριστήριο, το οποίο με αυτό σας μιλάω τώρα, και η τρίτη επιλογή είναι φυσικά το μικρόφωνο της DJI Luna Ultra, το οποίο μπαίνει εδώ πέρα στην μπλούζα, και θα το κάνουμε και αυτό δοκιμή. Μιας και λοιπόν έχω το χειριστήριο στα χέρια μου, αυτός είναι ο ήχος που ακούτε από το χειριστήριο. 1, 2, 3, 4, δοκιμή, 1, 2, 3, 4, βλέπετε την απόσταση, 1, 2, 3, 4, και εδώ είναι κατευθυντικό γιατί είναι από πάνω, 1, 2, 1, 2, δοκιμή, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, δοκιμή. Αυτό είναι το μικρόφωνο της αποσπόμενης οθόνης της Insta360 Luna Ultra. Πάμε να δούμε και την επόμενη επιλογή. Πάμε τώρα να δούμε και την επόμενη επιλογή μικροφόνου, η οποία περισσότερο είναι καλύτερη για vlog, δηλαδή όταν έχουμε την κάμερα κοντά σε εμάς. Δεν ξέρω αν θα με ακούτε καλά, γιατί η κάμερα αυτή τη στιγμή είναι στα 2,5 με 3 μέτρα μακριά από μένα. Δοκιμάζουμε και αυτή την επιλογή. Το μικρόφωνο κοιτάει προς τα εμένα και η φωνή μου είναι κανονική, όπως ήταν και πριν που δοκιμάσαμε το χειριστήριο, παύλα μικρόφωνο και οθόνη της Luna Ultra. Οπότε 1, 2, 3, 4, δοκιμή. Εάν φυσάει θα ακούσετε και τον αέρα γιατί δεν υπάρχει προστασία. 1, 2, 3, 4, δοκιμή. 1, 2, 3, 4, δοκιμή. Και θα έρθω και λίγο πιο κοντά γιατί το συγκεκριμένο μικρόφωνο είναι αρκετά μακριά, οπότε να τεστάρουμε πώς ακούγεται και από πιο κοντά. Τώρα λοιπόν παιδιά είμαι 50 πόντους από την κάμερα, οπότε πρέπει να με ακούτε καλύτερα, αλλά ξανά επισημαίνω ότι σε περίπτωση, γιατί φυσάει λίγο, σε περίπτωση που πιάσει αέρα το μικρόφωνο, λογικά θα το ακούτε γιατί δεν υπάρχει προστασία, το dead cat, αυτό το πραγματάκι που είναι σαν γουνίτσα. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε το μικρόφωνο που έχει πάνω στην κάμερα και ενδείκνυται για καταστάσεις vlog. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, δοκιμή 1, 2, 3, 4, το μικρόφωνο της Insta360 Luna Ultra πάνω στην κάμερα. Και πάμε τώρα να βάλουμε και το ασύρματο μικρόφωνο, το οποίο είναι και αυτό που ενδείκνυται για σενάρια vlogging και όχι μόνο. Γιατί το συγκεκριμένο μικρόφωνο είναι μικρόφωνο τύπου lavalier, δηλαδή μπαίνει εδώ πάνω μας και έχει και το γουνάκι, το dead cat δηλαδή, το οποίο προστατεύει από τους διάφορους θορύβους οι οποίοι μπορεί να δημιουργούνται από τον αέρα. Πάμε να τους συνδέσουμε. Τώρα λοιπόν είμαι με το μικρόφωνο της Insta360 Luna Ultra, το βλέπετε, το έχω τοποθετήσει πάνω στην μπλούζα μου. Το συγκεκριμένο μικρόφωνο είναι, όπως είπαμε, τύπου lavalier, δηλαδή είναι για φωνές και τέτοια πράγματα, και επίσης όπως βλέπετε έχει απάνω και αυτό το γουνάκι, το οποίο λέγεται dead cat και είναι για να κόβει τους θορύβους που δημιουργούνται από τον αέρα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση κανονικά πρέπει να ακούτε τη φωνή μου πεντακάθαρα, παρόλο που φυσάει και μπορεί να επηρέαζε το μικρόφωνο εάν δεν είχα βάλει αυτό το γουνάκι απάνω που προστατεύει από τον αέρα. Οπότε 1, 2, 3, δοκιμή, δοκιμή με το ασύρματο μικρόφωνο της Luna Ultra. 1, 2, 3, δοκιμή, δοκιμή, δοκιμή. Και πριν κλείσουμε το βίντεο θα ήθελα να σας πω ότι το συγκεκριμένο μικρόφωνο βγαίνει φυσικά και σε kit, όπου έχει απάνω ένα δέκτη και δύο μικρόφωνα, δηλαδή δύο πομπούς, και μπορούμε φυσικά να το χρησιμοποιήσουμε με οποιασδήποτε άλλες συσκευές έχουμε, όπως την GoPro Mission 1 ή κινητά τηλέφωνα κλπ. Όπως δηλαδή και τα μικρόφωνα της Rode και της DJI που διαθέτουν receiver, δέκτη δηλαδή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!